Όταν ακούμε για τον Όλυμπο, στο νου μας σχηματίζονται εικόνες από τους ψηλούς ελάτους που αγγίζουν τον ουρανό και το απόκοσμο σε ελληνιακό του τοπίο. Κι όμως ο Όλυμπος κρύβει κι άλλες, λιγότερο γνωστές πλευρές. Πλευρές που δεν αποτυπώνονται στις κάρτες ποστάλ και τις φωτογραφίες των τουριστών. Ανάμεσα σε αυτές κρύβεται ένα μέρος σχεδόν μαγικό. Το πλατανόδασος του Σπαλμού. «55 χιλιόμετρα από την πόλη της Λάρισσας, οι αιωνόβιοι πλάτανοι μοιάζουν να έχουν ξεπηδήσει από τις σελίδες κάποιου αρχαίου θρύλου. Περπατώντας ανάμεσα στα πανύψηλα δέντρα του δάσους, νιώθεις την παλαιότητα του τόπου. Τα πλατάνια εδώ στέκουν αγέροχα, γιγάντιοι φύλακες της γης. Κάποιοι από αυτούς τους γίγαντες ζουν εδώ για πάνω από 1000 χρόνια και έχουν τη δική τους ιστορία, τους θρύλους, τις παραδόσεις και τα δικά τους μυστικά, άγνωστα σχεδόν στον σύγχρονο άνθρωπο. Δύο οδηπόροι, εξαντλημένοι από το λιοπύρι του καλοκαιρινού μεσημεριού, αναζήτησαν καταφύγιο στη σκιά ενός δένδρου. Ξαπλωμένοι, κοίταζαν το αγέροχο δέντρο και διαπίστωσαν πως είναι πλάτανος. «Τι άχρηστο δέντρο», είπαν. «Δεν δίνει καρπούς και είναι καλό μόνο να γεμίζει φύλλα το έδαφος». «Αχάριστα», ακούστηκε η φωνή του δέντρου. «Τι θα κάνατε χωρίς τον ίσκιο μου?» Σε πείσμα των ηρώων του Αισόπου, η σημασία του πλατάνου για τις ανθρώπινες κοινωνίες ήταν γνωστή ήδη από την αρχαιότητα. Από τα χωριά της υπηρετικής Ελλάδας έως τα μικρά νησιά του Αιγαίου θα συναντήσουμε τον χαρακτηριστικό πλάτανο στην κεντρική πλατεία, σημείο αναφοράς για την τοπική κοινωνία και συχνά ένας μάρτυρας της ιστορίας. Η βάση τους είναι συχνά κούφια, ενθαρρύνοντας το λαό να τοποθετεί εκεί από εικονίσματα μέχρι ολόκληρες εκκλησίες. Όσο ξένο κι αν μας ακούγεται, στις παλαιότερες εποχές παρήχε πολλά περισσότερα. Η επιβλητική του κορμοστασιά και η μακροζωία του προσέφεραν τροφή για σκέψη στο φιλοπερίεργο νου των Ελλήνων. Ο Βυζαντινός λόγιος Νικηφόρος Βασιλάκης διασώζει τη μυθολογική προέλευση του δέντρου. Σύμφωνα με τον θρύλο, η Πλάτανος ήταν αδερφή των Αλλοδαίων γιγάντων και κόρη του βασιλιά της Θεσσαλίας. Όταν τα αδέρφια της εξοντώθηκαν από τους κεραυνούς του Δία, η Πλάτανος μεταμορφώθηκε σε δέντρο. Διατήρησε όμως το κάλος και το μέγεθος που είχε και στην προηγούμενη μορφή της. Στη λαϊκή παράδοση, η πλάτανη ήταν στοιχειωμένη. Εδώ φώλιαζαν στοιχιά. Μυστηριώδη πνεύματα που δένονταν με το δέντρο, πονούσαν όταν αυτό κοβόταν και τιμωρούσαν τον αίτιο. Η συνύπαρξή τους με υδάτινους σπόρους ενίσχυε περισσότερο τη σύνδεση με τον χώρο του φανταστικού. Ο μύθος περί στοιχιών εξυπηρετούσε και μία πρακτική ανάγκη. Προειδοποιούσε τους ανθρώπους να απέχουν από την κοπή του δέντρου, που ήταν λιγότερο ωφέλιμο για την ξυλία του, αλλά πηγή άλλων σπάνιων ωφελιών. Στους πρώτους χριστιανικούς αιώνες, ο πλάτανος εκτιμήθηκε για τη συμβολή του στην παραδοσιακή ιατρική.
Τα φύλλα του αποτέλεσαν συστατικό για να θεραπευθούν οφθαλμικές εκκρίσεις, φλεγμονές, ο πονόδοντος, ακόμα και το δάγκωμα του φυδιού. Η φλούδα του, αφού βραστεί, παράγει ένα εκχύλισμα που μέχρι και σήμερα χρησιμοποιείται για τη βαφή του μεταξιού. Ιδιότητα που θα αποδείχτηκε χρήσιμη κατά την άνθηση της παραγωγής μεταξιού στη γειτονική Τσαριτσάνη, την περίοδο της Τουρκοκρατίας. Στο νέο ελληνικό κράτος, τα πλατάνια αποτελούν διατηρητέα μνημεία, ενώ η ξεχωριστή τους θέση στην ελληνική παράδοση μελετάται από τον κλάδο της εθνοοικολογίας. Σήμερα, το πλατανόδασος του Σπαρμού είναι ένα ζωντανό μνημείο της περιοχής. Ο επισκέπτης μπορεί να το εξερευνήσει με τα πόδια, με ποδήλατο, ακόμη και με άλογο. Μπορεί και να μην το εξερευνήσει καθόλου. Να καθίσει απλά στο οργανωμένο καφέ, βιώνοντας την εμπειρία του να βρίσκεται σε έναν τόπο όπου η φύση και η ιστορία συνυπάρχουν αρμονικά. Το πλατανόδασος του Ολύμπου δεν είναι απλώς ένα μέρος για περιπάτους και εξερευνήσεις. Είναι ένα κομμάτι της Ελλάδας που μας καλεί να σταματήσουμε για λίγο και να ακούσουμε τη σιωπηλή αφήγηση των δέντρων που διηγούνται ιστορίες αιώνων με τον δικό τους μοναδικό τρόπο.